Γεια σας. Θα ήθελα κάποιες πληροφορίες για τις ανατολικές γλώσσες, βεβαίως. Το Ινστιτούτο Μπερταμίνι, κατόπιν σοβαρής προετοιμασίας και οργάνωσης δομημένου προγράμματος σπουδών και εκπαιδευτικού υλικού, δημιούργησε το νέο τμήμα ανατολικών γλωσσών, αραβικής, ρώσικης και κινέζικης γλώσσας. Ποιοι διδάσκουν, στο φροντιστήριό σας? Όλες οι γλώσσες διδάσκονται σωστά και υπεύθυνα από έμπειρους καθηγητές με πανεπιστημιακές σπουδές και πλήρως καταρτισμένοι στη διδασκαλία σε ξένους. Όλοι οι διδάσκοντες υποχρεωτικά συμμετέχουν σε επιμορφωτικά προγράμματα και σεμινάρια. Παρόλο που οι καθηγητές ομιλούν κινέζικα, ρώσικα και αραβικά σε επίπεδο μητρικής γλώσσας, γνωρίζουν πολύ καλά τα ελληνικά, γεγονός που εξασφαλίζει την πλήρη κατανόηση των απορριών των Ελλήνων σπουδαστών κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους, καθώς και την επιτυχία τους στις εξετάσεις. Για άριστα αποτελέσματα, ο κύκλος των μαθημάτων υλοποιείται από το άρτια καταρτισμένο διδακτικό προσωπικό υπό την εποπτεία του υπεύθυνου σπουδών. Πόσο χρόνο θα χρειαστώ για να συνεννοούμε στα κινέζικα, αραβικά ή ρώσικα σε καθημερινό επίπεδο? Θέλω να ξεκινήσω, αλλά με προβληματίζει η διαφορετικότητα της γλώσσας. Μην προβληματίζεστε. Είναι αλήθεια ότι η εκμάθηση μιας ανατολικής γλώσσας απαιτεί χρόνο. Για να συνεννοηθεί κανείς σε καθημερινό επίπεδο χρειάζεται περίπου 1 χρόνο μαθημάτων. Αν ο σπουδαστής είναι πολύ αφοσιωμένος, ίσως χρειαστεί και λιγότερο από χρόνο. Συγκεκριμένα, με στόχο την αποδοτικότερη προφορική επικοινωνία, δημιουργήσαμε ειδικά μαθήματα συνομιλίας για όλους τους μαθητές μας. Γιατί για μας, ξέρω μια ξένη γλώσσα σημαίνει ακούω, μιλάω, επικοινωνώ, παράγω, κατακτώ και τέλος κυριαρχώ σε προφορικό και γραπτό επίπεδο. Τι μεθοδολογία χρησιμοποιείται? Στο τμήμα Ανατολικών Γλωσσών Μπερταμίνι, η μεθοδολογία και οι διδακτικές κατευθύνσεις σχεδιάστηκαν με την ίδια συνέπεια και μεθοδικότητα που χαρακτηρίζει το σχολείο μας εδώ και 40 χρόνια. Ένα από τα πιο σημαντικά πλεονεκτήματα της μεθοδολογίας μας είναι η σωστή διαχείριση και οργάνωση χρόνου κατά τη διάρκεια του μαθήματος, ούτως ώστε οι μαθητές να συμμετέχουν ενεργά, να μιλούν και να εκφράζουν απορίες με άνεση. Επιπλέον, ειδοποιώς διαφορά για το Ινστιτούτο Μπερταμίνι είναι η σοβαρή προετοιμασία και η δομημένη οργάνωση των τμήματων σε συνδυασμό με ένα ισχυρό εκπαιδευτικό προσωπικό με σύγχρονα διδακτικά μέσα. Παράλληλα, θεωρούμε εξίσου σημαντικό η διδασκαλία να γίνεται σε πλήρως οργανωμένο, άνετο και φιλικό περιβάλλον για τη σωστότερη αφομοίωση της γλώσσας. Τι τμήματα υπάρχουν? Υπάρχει η δυνατότητα επιλογής χειμερινών και θερινών μαθημάτων γλώσσας ή τμήματων με εξειδικευμένη διδακτέα ύλη όπως εμπορική, νομική, οικονομική ορολογία για εταιρείες, οργανισμούς, ορολογία για υποψήφιους φοιτητές ΑΕ, Ελλάδας και εξωτερικού, μαθήματα μετάφρασης και διερμηνίας και πολλά άλλα. Το φροντιστήριο δημιουργεί ξεχωριστά τμήματα για το κάθε επίπεδο με ελαστικά προγράμματα υπερεντατικά ή εντατικά, λαμβάνοντας σοβαρά υπόψη το πρόγραμμα και τις ανάγκες σας. Έχω αρκετά βεβαρημένο πρόγραμμα. Τι θα γίνει αν χάσω πολλά μαθήματα λόγω φόρτου εργασίας? Υπάρχουν περιπτώσεις που ο σπουδαστής κάνει απουσίες λόγω φόρτου εργασίας ή λόγω εξεταστικής με αποτέλεσμα να μην καταφέρνει να αποκομίσει το μέγιστο από τις παραδόσεις των καθηγητών του. Για αυτούς τους λόγους, το πρώτο μας μέλημα είναι η επανάκτηση της χαμένης αυτοπεποίθησης του και η αναπλήρωση των μαθημάτων που έχασε. Θα μπορούσα να κάνω και μαθήματα online το χειμώνα ή το καλοκαίρι? Το μεγάλο πλεονέκτημα της τηλεεκπαίδευσης για όσους έχουν πρόβλημα χρόνου, λόγω απόστασης ή φόρτου εργασίας, είναι η ευελιξία στην επιλογή τόπου και χρόνου διεξαγωγής της εκπαίδευσης. Στο σχολείο μας η τεχνολογία είναι πλέον στη διάθεση των μαθητών μας με σκοπό όχι μόνο να ευνοήσει την ανάπτυξη των γνωστικών τους δεξιοτήτων, αλλά και να επιταχύνει την διαδικασία εκμάθησης κατά τη διάρκεια του μαθήματος στη τάξη ή online. Είμαι σίγουρος ότι στο σχολείο σας θα βρω ακριβώς το πρόγραμμα που με ενδιαφέρει. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Παρακαλώ, πάντα στη διάθεσή σας. Μη διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να ενημερωθείτε για τα υπόλοιπα προγράμματα εκμάθησης λατινογενών, ανατολικών γλωσσών, ελληνικής γλώσσας για ξένους, καθώς και για τις υπηρεσίες μετάφρασης και διερμηνίας.